Πέρασε και από μένα. Νομίζω και να απομακρυνθώ ακούγομαι, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Θα ήθελα καταρχήν, πριν ξεκινήσω την παρουσίαση, να ευχαριστήσω για την πρόσκληση το Communication Solution και τον Νίκο Ιωαννίδη. Είναι τιμή μου που βρίσκομαι εδώ στο UCC, γιατί παράλληλα ουσιαστικά συμμετέχω και στο Layer 1, στην άλλη ημερίδα που κάνει το περιοδικό. Και πάντοτε αυτό που λένε στην προσφώνηση Φιλίππου Δημήτριος, με ρωτάνε οι ξένοι, τι διαφορά έχει το Δημήτρης που γράφω εγώ από το Δημήτριος. Και πρέπει να αρχίσω να ανακαλύπτω εγώ, να βρίσκω τον τρόπο να τους αποδείξω ότι δεν είμαι ελέφαντας. Έτσι, ότι είναι το ίδιο ουσιαστικά. Και όταν σε κάποια στιγμή ένας ξένος μου λέει, γιατί κάποιοι ξένοι το Δημήτρης το γράφουν με «η» και όχι με «άι», μου λέει Δεμέτριος. Του λέω, όπα, εδώ τα χάσαμε όλα. Γιατί το γράφανε με «η». Δημήτρης, του λέω να θυμάσαι, το δέλτα για αυτούς είναι λίγο δύσκολο, ξεκινάμε με «τι», αλλά το καταφέρνουμε. Λοιπόν, η παρουσία μου εδώ είναι για να αλλάξω λίγο τη διάσταση και να πούμε 5 πράγματα ως consulting member, ουσιαστικά ως σύμβουλος, στο Ethernet Alliance. Να δούμε τι ακριβώς είναι το Ethernet Alliance, τι πρεσβεύει και να πάρουμε μία γεύση ουσιαστικά από αυτό που όλοι ονομάζουμε, το λέμε συνέχεια, το ξέρουμε, να πάρουμε μία γεύση τι είναι αυτό το Ethernet. Το άκουσα και πριν, όλοι παίζουν με μία κοινή πλατφόρμα αυτή του Ethernet, όλοι πατάνε πάνω στο γνωστό IP και ξέρουμε οτιδήποτε είναι αυτό IP, από Voice over IP, από TVI, IPTV και όλα αυτά εδώ. Πάμε να δούμε λοιπόν και από την πλευρά του Ethernet Alliance, όπως λέει και το όνομά του, τι είναι, τι πρεσβεύει και τελικά τι πρέπει να γνωρίζουμε όλοι εμείς για το Ethernet. Έτσι. Άρα είναι λοιπόν μία διερεύνηση αυτού του χώρου, αν θέλετε, και το βασικότερο από αυτά που πρεσβεύει και είναι και στον τίτλο της παρουσίασης είναι η λεγόμενη διαλειτουργικότητα. Έτσι. Το interoperability. Αυτή η διαλειτουργικότητα είναι το α και το ω μαζί με κάποια άλλα χαρακτηριστικά που έχει το Ethernet και παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Αυτά τα πράγματα θα τα δούμε και με βάση και τις αρχές που πέρασε από τη δημιουργία του, από την εφεύρεσή του το Ethernet, ο ίδιος ο δημιουργός, ο ίδιος ο εφευρέτης, ο Μετκάλφερ. Πριν προχωρήσουμε στην παρουσίαση, η οποία ουσιαστικά είναι αμιγώς παρουσίαση του Ethernet Alliance και εγώ ως εκπρόσωπος τη χρησιμοποιώ για να μεταφέρω σε εσάς όλη αυτή την πληροφορία, υπάρχουν αυτά εδώ τα στοιχεία στα οποία ότι όλα αυτά που θα δείτε αποτελούν κομμάτια μέσα από τα πρότυπα ή μέσα από το ίδιο το Ethernet Alliance που είναι υποστηρικτής της IEEE και των προτύπων της IEEE της σειράς 802.3 και ό,τι σημαίνει αυτό. Και από εκεί και πέρα ότι όλα αυτά έρχονται αυτούσια όπως υπάρχουν στα πρότυπα, στα έγγραφα που ορίζουν αυτά τα πρότυπα, με οτιδήποτε αστοχίες μπορεί να έχουν κατά περιόδους οι οποίες χρονικά βελτιώνονται και είναι λογικό, άνθρωποι είμαστε όλοι και συμμετέχουμε σε αυτές τις διαδικασίες κάποιοι από εμάς. Έτσι, και ουσιαστικά σε μικρό ποσοστό παίζει ρόλο και όπου φυσικά απαιτηθεί η δική μας προσωπική άποψη, έτσι, των ομιλητών ή οποιονδήποτε άλλο. Πριν προχωρήσω, θα ήθελα λίγο να αναφερθώ σε μένα ως ομιλητή. Δεν ξέρω αν με γνωρίζετε, ουσιαστικά συμμετέχω εγώ σαν μηχανικός και η εταιρεία μου σε 3 επιτροπές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες προδιαγράφουν και γράφουν τα πρότυπα κυρίως για την καλωδίωση. Οι επιτροπές αυτές είναι, η επιτροπή είναι η TC215 της ΕΝΕΛΕΚ, είναι ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Τυποποίησης, και τα 3 working group που συμμετέχω έχουν να κάνουν με τη δημιουργία των προτύπων της σειράς 50-173. Τα πρότυπα αυτά έχουν να κάνουν καθαρά με τις προδιαγραφές των υλικών που χρησιμοποιούνται για τη γένεια καλωδίωση, όπως λέγεται στα ελληνικά, είναι η επίσημη μετάφραση του generic cabling. Έτσι, η σειρά λοιπόν 50-173 είναι η σειρά των προτύπων 50-174 που έχει να κάνει με την διαδικασία και τους τρόπους που κάποιος πρέπει να κάνει μελέτη και την αποτίμηση αυτής της μελέτης και της καλωδίωσης που πρόκειται να εγκατασταθεί, δηλαδή αυτό το assessment που πρέπει να γίνει, όπως αντίστοιχα τη μεθοδολογία εγκατάστασης όλων αυτών των υλικών για να μπορέσει ο τελικός χρήστης ουσιαστικά ή ο πελάτης, όπως θέλετε, για μένα τελικός χρήστης, να απολαύσει αυτά τα πράγματα που εμείς του δίνουμε και του προσφέρουμε. Και η σειρά των προτύπων 50-600, που είναι η σειρά που ουσιαστικά χαρακτηρίζουν την ανάπτυξη, υλοποίηση και δημιουργία ενός data center από την αρχή σε όλα του τα κομμάτια, ανεξάρτητα αυτό αν είναι καλωδίωση, αν έχει να κάνει με το security, με τη θέρμανση ψήξης και όλα αυτά. Προχωρώντας λοιπόν παρακάτω, θα δούμε ποιος είναι ο σκοπός, ποιος είναι ο στόχος και ποιες είναι οι προτεραιότητες του Ethernet Alliance. Το Ethernet Alliance είναι μια παγκόσμια κοινότητα που απαρτίζεται από κάποιες εταιρείες.
απαρτίζεται από αυτές τις εταιρείες ουσιαστικά που δημιουργούν τον ενεργό εξοπλισμό που χρησιμοποιείτε όλοι εσείς για να μπορέσετε να κάνετε όλα αυτά που λέγονται το Unified Messaging και όλα αυτά που ακούστηκαν σήμερα, αποτελούνται από τους κατασκευαστές των υλικών που δίνουν τα υλικά τους για να μπορέσουν να συνθέσουν οι κατασκευαστές, οι μεγάλοι γνωστοί, όλων αυτών των εξοπλισμό, δηλαδή από τους κατασκευαστές που φτιάχνουν όλα αυτά τα ολοκληρωμένα κυκλώματα, τα ASICs, FPGAs, τα transistors, τις διόδους, τους πυκνοτές και όλα αυτά τα γνωστά, κυρίως από την πλευρά της ηλεκτρονικής. Και φυσικά είναι και από τους ανθρώπους που ανήκουν στον ακαδημαϊκό χώρο. Γιατί σε συνδυασμό μαζί με τους κατασκευαστές είναι αυτοί που κάνουν την πρωτογενή έρευνα. Έτσι. Λοιπόν, ο στόχος έτσι λοιπόν του Ethernet Alliance είναι να προβάλλουν όλες αυτές τις τεχνολογίες και τα προϊόντα που βασίζονται έτσι, στο Ethernet που ουσιαστικά χτίζεται μέσα από το πρωτόκολλο της IEEE με τη σειρά πρωτοκόλλων, μάλλον 802.3. Πέρα από αυτό να προωθηθεί και να γίνει άμεσα αποδεκτό από την ίδια τη βιομηχανία και φυσικά να μπορέσουν να προσδώσουν αυτό που λένε την διαλειτουργικότητα μεταξύ των κατασκευαστών. Μεταξύ των διαφορετικών κατασκευαστών. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ βασικό κομμάτι, το οποίο έρχεται το Ethernet Alliance μέσω της IEEE να το διασφαλίσει και να το εγγυηθεί. Και φυσικά οι στρατηγικές προτεραιότητες έχουν να κάνουν με τι, με τη διαλειτουργικότητα που λέμε. Είναι το βασικό κομμάτι για να μπορέσουν να μιλάνε δύο μηχανήματα μεταξύ τους, να μιλάνε την ίδια γλώσσα, στην ίδια ταχύτητα και άρα να μπορέσουμε να έχουμε μια σωστή επικοινωνία ανεξάρτητα ποιο είναι το είδος αυτής της επικοινωνίας. Και φυσικά τι χρειάζεται από κάτω, χρειάζεται σωστή, σοβαρή εκπαίδευση. Και η σοβαρή και σωστή εκπαίδευση έχει και την σωστή, ορθή ενημέρωση. Έτσι, του τεχνικού κόσμου, αν θέλετε, ή της αγοράς. Να είναι έγκαιρη και έγκυρη. Γιατί δυστυχώς, κυρίως στην ελληνική αγορά, αλλά δεν υστερείται και ο ευρωπαϊκός χώρος, δεν υπάρχει έγκυρη ενημέρωση. Και όπως λέω ουσιαστικά στους ξένους, δύο χαρακτηριστικά διέπουν την ελληνική αγορά. Θα σας τα πω για να μην αρχίσουμε την κουβέντα. Είναι ότι η ελληνική αγορά είναι price driven και product oriented. Τέλος. Που δεν θα έπρεπε να είναι. Πάμε παρακάτω. Πάμε να δούμε λοιπόν, σύμφωνα με τον κύριο Μετκάλφε, τον Bob Metcalfe, τι είναι το Ethernet. Ο κύριος αυτός που βλέπετε στην εικόνα είναι ο εφευρέτης του Ethernet. Το Ethernet λοιπόν, όπως λέει ο ίδιος, και ευτυχώς ο άνθρωπος ζει και δίνει ακόμα παρουσιάσεις, παρόλο που δεν χρησιμοποιεί το PowerPoint. Άμα δείτε ποτέ καμία παρουσίαση, νομίζω και στο link που έχει παρουσίαση, θα δείτε είναι με χαρτάκια. Που όπως εμείς χρησιμοποιούμε τα slide, έχει τις σημειώσεις του και απλά αλλάζει τα χαρτάκια. Έτσι, είναι φανταστικός όμως ο άνθρωπος, είναι σαν να έχει από πίσω μια ολόκληρη παρουσίαση. Αν το παρακολουθήσετε είναι εντυπωσιακό. Έτσι λοιπόν ο κύριος Μετκάλφε τι είπε. Είπε ότι το Ethernet είναι ένα brand, ένα εμπορικό όνομα να το πω εγώ στα ελληνικά. Και μάλιστα είναι ένα καινοτόμο έτσι, εμπορικό όνομα. Και πολλά από αυτά τα καινοτόμα ονόματα, έτσι, τα brands, δεν έχουν τόσα χαρακτηριστικά. Το Ethernet λοιπόν είναι ένα από τα λίγα που έχει 7 διαφορετικά χαρακτηριστικά. Και θα προσπαθήσουμε να τα αναλύσουμε πολύ γρήγορα και να πάρετε μια γεύση τι σημαίνει αυτό το Ethernet. Ένα από αυτά τα 7 χαρακτηριστικά που βλέπετε, το πρώτο, είναι αυτό που λέει το Native Mode Internet Plumbing. Το plumbing είναι χαρακτηριστικό και κυρίως στους Αμερικάνους, γιατί θεωρούν ότι όλα αυτά που εμείς τα βλέπουμε μέσα από τις καλωδιώσεις ή οποιαδήποτε άλλη μορφή, είναι τα pipes. Θα το έχετε ακούσει που μιλάνε για pipes δεδομένων. Έτσι, για σωληνώσεις ή αν θέλετε κατ' εμέ για διάβλους μετάδοση δεδομένων. Το βασικό κομμάτι που πρέπει να καταλάβουμε όλοι και να έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι το Ethernet συνεπάγεται ουσιαστικά μια μεταγωγή πακέτων. Αυτό είναι το Ethernet. Είναι μια μεταγωγή πακέτων που γίνεται μέσα από κάποιους συγκεκριμένους διάβλους. Έτσι, αυτοί οι διάβλοι είναι εγγενείς και η επαφή αυτή των διάβλων, η επικοινωνία αυτή των διάβλων και η μεταγωγή των πακέτων που γίνεται αρχικά, ξεκινώντας από το μηχάνημα, γίνεται μεταξύ των layers, μεταξύ των επιπέδων που όλοι ξέρουμε, είτε του OSI Reference Model, του μοντέλου αναφοράς OSI, που είναι τα 7 layer ξεκινώντας από το physical και φτάνοντας στο application layer, όλα αυτά με τη σειρά τους, ή τα τελευταία κάτω-κάτω, που είναι ουσιαστικά τα βασικά για την επικοινωνία, το TCP όπως είναι γνωστό, Reference Model. Το TCP μοντέλο αναφοράς. Αυτό είναι όσον αφορά το πρώτο ιδιοχαρακτηριστικό ή attribute. Το δεύτερο είναι η υψηλή ταχύτητα. Εδώ πέρα λοιπόν αυτό που είπε
Και λέει στις παρουσιάσεις του McAlpha είναι όταν ξεκίνησε το Ethernet, η πρώτη του ταχύτητα ήταν 300 kbps. Αντιλαμβάνεστε τώρα που έχουμε φτάσει εμείς. Η επόμενη φάση ήταν στα 2,9 Mbps. Όταν δεν το φτιάξανε το 2,9 Mbps, θεωρήσαν ότι για τα επόμενα 5 χρόνια έχουν καθαρίσει. Είναι έτοιμοι και περιμένουν λοιπόν να έρθουν οι εφαρμογές. Στα 5 επόμενα χρόνια, το Ethernet, από ό,τι λέει ο ίδιος, είχε ήδη το Ethernet, τα 2,9 Mbps είχαν ήδη χρησιμοποιηθεί από εφαρμογές και υπήρχαν άλλες εφαρμογές που ζητούσαν μεγαλύτερη ταχύτητα. Άρα πλέον το Ethernet ως καινοτόμο εμπορικό όνομα, όπως λέει ο McAlpha, είναι κάτι που ζητάει σύγχρονες ταχύτητες. Και με τον όρο υψηλή ταχύτητα δεν είναι η ταχύτητα που προκύπτει από την ανάγκη της αγοράς, τη σημερινή. Είναι η ταχύτητα που μπορούμε να χτίσουμε για να έρθουν μετά οι εφαρμογές να τις καλύψουν. Και αυτή είναι η λογική που διέπει το Ethernet από τότε μέχρι σήμερα. Και όπως θα δούμε παρακάτω, στους χάρτες, αυτή τη στιγμή αυτό που χτίζουμε και θα χτίσουμε φτάνει μέχρι το 1,6 τέρα. Θα το δούμε στην πορεία. Βέβαια δεν είναι άμεσο, είναι γύρω, αν δεν κάνω λάθος, στο 23, αλλά είναι αυτό που προσπαθούμε να πετύχουμε και θα το πετύχουμε και θα δούμε πώς, έτσι, για να μπορούν να έρθουν στη συνέχεια οι εφαρμογές. Το επόμενο χαρακτηριστικό, ή ίδιο χαρακτηριστικό, είναι το multimedia. Είναι πολυμεσικό. Και τι σημαίνει αυτό? Χρησιμοποιεί πάρα πολλά μέσα μετάδοσης. Αν ξεκινήσουμε από την ιστορία, από τη δεκαετία του 70, ουσιαστικά θα δούμε ότι χρησιμοποίησε αρχικά το μοαξονικό καλώδιο, στη συνέχεια πέρασε στο συνεστραμμένο ζεύγος, αρχικά με 2 ζευγάρια που πέσανε τα 10 και 100 Mbps, είτε σε half είτε σε full duplex επικοινωνία. Στη συνέχεια για το 1G και 10G περάσαμε στα 4 ζευγάρια, περάσαμε στις οπτικές ίνες και φυσικά το γνωστό μας Wi-Fi, που είναι και αυτό ένα μέσο, χρησιμοποιεί ένα μέσο μετάδοσης, το οποίο είναι ο αέρας. Γιατί και ο αέρας είναι ένα μέσο μετάδοσης. Άρα το Ethernet λοιπόν είναι πολυμεσικό brand, είναι πολυμεσικό εμπορικό όνομα. Το επόμενο ίδιο χαρακτηριστικό είναι ότι είναι πρότυπο. Πρώτον, είναι πρότυπο της IEEE και φυσικά είναι πρότυπο της σειράς 802.3. Είναι πάρα πολύ βασικό που το λέω σαν πρότυπο, γιατί έχει συγκεκριμένες απαιτήσεις, συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και συγκεκριμένα πράγματα τα οποία θα πρέπει να ακολουθούνται. Με τον όρο απλά Ethernet, ότι εγώ ουσιαστικά ικανοποιώ το Ethernet, δεν σημαίνει τίποτα. Έτσι, θα πρέπει ουσιαστικά να αναφέρεται ότι εγώ ικανοποιώ ή συμμορφώνομαι με το συγκεκριμένο πρωτόκολλο. Έτσι. Και κάτι που παρέλειψα στο προηγούμενο ιδιοχαρακτηριστικό, το multimedia, ήταν ότι ο όρος Ethernet προέκυψε από τη λογική, γιατί αυτό που είπε και ο McAlpha είναι ότι αν εμείς βασιζόμασταν κάθε φορά στο μέσο, θα πρέπει να είχαμε 300 net. Δηλαδή να πηγαίναμε από το Coax net, στο RGA net, στο Twist net και πάει λέγοντας. Οπότε εμείς το βγάλαμε Ether, γιατί το Ether ξεκινώντας από τον ελληνικό εθέρας, έτσι, δίνει μια γενικότερη εικόνα. Άρα μπορεί να συμπεριλάβει ένα πλήθος, να το πω έτσι, γραμμών μεταφοράς. Και είναι πολύ βασικό αυτό, γιατί όλα τελικά ξεκινήσαν από εδώ, άσχετα αν εμείς χάσαμε το τρένο. Οπότε, στη σειρά των προτύπων 802.3, αυτό που αναφερόταν από παλιά ήταν ότι όταν χτίστηκε το Ethernet, ξεκίνησε με το IEEE 802. Ποτέ οι δημιουργοί, ο McAlpha και η ομάδα του, δεν υπολογίζαν ότι θα υπάρχει και μια τελεία κάτι. Δυστυχώς η αγορά άλλαξε, υπήρχαν εταιρείες που δημιούργησαν ουσιαστικά και άλλα πρωτόκολλα, όπως το Token Ring ή το Token Bus, οπότε αναγκαστικά η IEEE ήρθε και λέει, όπα, πάμε να το τυποποιήσουμε, εδώ το 802.3 έχει να κάνει οτιδήποτε σχετίζεται με το Ethernet, το 802.4 οτιδήποτε σχετίζεται με το Token Ring και οτιδήποτε, το 802.5 οτιδήποτε σχετίζεται με το Token Bus. Έτσι λοιπόν βρεθήκαμε και το Ethernet έχει να κάνει με όλα τα πρωτόκολλα, τα πρότυπα αν θέλετε της σειράς 802.3 και δίπλα έχουν τα γραμματάκια. CJ θα τα δούμε και στην πορεία. Το επόμενο ίδιο χαρακτηριστικό είναι ότι οι υλοποιήσεις δεν είναι ανοιχτές. Έτσι, είναι ξεκάθαρο. Οι υλοποιήσεις του καθενός ανήκουν σε αυτόν που την ανέπτυξε. Στην εταιρεία ουσιαστικά που την ανέπτυξε.
Και είναι πάρα πολύ βασικό χαρακτηριστικό. Έτσι, γιατί ο οποιοσδήποτε ανταγωνισμός που μπορεί να υπάρχει μεταξύ των δημιουργών, να το πω έτσι, αυτών που αναπτύσσουν, των εταιριών που αναπτύσσουν, είναι θεμιτός με τη λογική ότι αυτός ο ανταγωνισμός τι προάγει? Προάγει την εξέλιξη τεχνολογίας. Αυτός εδώ λοιπόν ο ανταγωνισμός, τι έρχεται να γίνει, πώς έρχεται να δημιουργηθεί? Έρχεται να δημιουργηθεί μεταξύ συμβατών συστημάτων που συμμορφώνονται με το 802.3. Όλα τα υπόλοιπα συστήματα που δεν συμμορφώνονται με το 802.3 δεν μπορούν να θεωρηθούν ανταγωνιστικά. Και είναι ξεκάθαρο. Και με αυτόν τον όρο λέμε ότι οι υλοποιήσεις του Ethernet δεν είναι ανοιχτές. Έτσι. Και θα το δούμε ότι αυτό ισχύει και στο ακόμα επόμενο στάδιο που έχει να κάνει με το Power over Ethernet. Θα τα δούμε τα θέματα που μπορούν να δημιουργηθούν στην πορεία. Ένα από τα επόμενα δύο χαρακτηριστικά, το έκτο, είναι η διαλειτουργικότητα. Έτσι, είναι πάρα πολύ βασικό μεταξύ των χρηστών, μεταξύ των κατασκευαστών, να το πω έτσι, αυτός ο ανταγωνισμός να υπάρχει, αλλά παράλληλα να υπάρχει και διαλειτουργικότητα για να μπορέσουμε να κερδίσουμε, να πάρουμε τα ωφέλη όλης αυτής της επικοινωνίας. Και τέλος, είναι ουσιαστικά το backward compatibility. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε βρεθεί σε μια δημιουργία switches, τα οποία δεν έχουν τίποτα άλλο πέρα από slots και φυσικά μπορούν να πάρουν SFPs που μπορούν να υποστηρίξουν χαλκό, είτε 1G είτε 100G, που δεν υπάρχουν τόσο πολύ, αλλά κυρίως 1G και 10G, είτε οπτική ίνα, είτε να υποστηρίξουν ανεξάρτητα συνδέσμου, να υποστηρίξουν 2LC ή ακόμα να υπάρχει SFP με, να το πω έτσι, που υποστηρίζει τους σύγχρονους συνδέσμους οπτικούς τύπου MPO, όταν μιλάμε για parallel optics. Και φυσικά από το ένα SFP που μπορεί να έχει parallel optics και να μιλάει για 100G μέσα από 4 ή 8 ίνες και με ένα SFP που είναι ακριβώς δίπλα του που να μιλάει 1G, αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει όλη αυτή η επικοινωνία. Άρα υπάρχει backward compatibility. Και η εξέλιξη του Ethernet αυτό δείχνει. Είμαστε αυτή τη στιγμή, τρέχουμε τα 400G, αλλά τα 400G μιλάνε με το 1G. Πάμε να δούμε λοιπόν το επόμενο κομμάτι. Πού χρησιμοποιείται αυτό το Ethernet? Όπως θα δείτε, χρησιμοποιείται παντού. Το laser παίζει. Ναι. Χρησιμοποιείται από τις εταιρείες τόσο σε επίπεδο κτηριακό όσο και σε επίπεδο campus. Χρησιμοποιείται, βλέπετε, το κτηριακό όσο και το campus. Χρησιμοποιείται σε επίπεδο οικιακής χρήσης και για διάφορα καταναλωτικά, να το πω έτσι, αγαθά, ακόμα και το αυτοκίνητο, σαν hot spot, παίζει και αυτό σαν ιδέα. Χρησιμοποιείται στα data centers, για hyperscale data centers, αλλά αντίστοιχα και από τους service providers, ακόμα και από τους content providers, τους πάροχους περιεχομένου. Και βλέπουμε και θα δούμε και παρακάτω τα επίπεδα που χρησιμοποιούνται. Όλοι αυτοί λοιπόν μπαίνουν σε ένα ευρύτερο δίκτυο, είτε αυτό είναι μετροπολιτικό, είτε είναι γενικότερα το δίκτυο ευρείας περιοχής, το WAN. Οπότε πρέπει να μιλήσουμε μεταξύ τους. Δέστε λοιπόν ότι έχει πλήρη εφαρμογή σε όλα παντού. Και πάμε να δούμε ουσιαστικά έτσι, πώς αυτό το Ethernet έτσι, και ποιες είναι οι ανάγκες που προέκυψαν. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει ανάγκη για πιο γρήγορες εφαρμογές, ξεκινώντας από τη δεκαετία του 80 στα 10 Mbps, ανεβαίνει, βλέπετε ότι αυτό το χωρίζουμε σε 3 κατηγορίες. Την εταιρική, του data center και του service provider. Βλέπετε από 10 η εταιρική έχει φτάσει σήμερα και το περιμένουμε και στο 20 να υποστηρίζει ταχύτητες από 2,5G μέχρι 50G. Για τα data center ουσιαστικά είναι το πράσινο, ξεκίνησε από τα 10G για να έχει σήμερα να παίζει από τα 25 μέχρι τα 400. Και φυσικά για τους service provider που είναι οι δύο τελευταίες τάξεις μεγέθους, 200 και 400. Και έπεται συνέχεια. Θα το δούμε παρακάτω πού αυτό και τι μπορεί να σημαίνει. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει συνεχώς ανάγκη. Άρα η λογική του Μετκάλφε, χτίσε και θα έρθει η ανάγκη, είναι πάρα πολύ σημαντική. Βλέπετε ότι και πάλι αυτό που σας είπα στην αρχή, μιλάνε για πιο παχύς, να το πω έτσι, σωλήνες. Έτσι, για ουσιαστικά ο διάβλους επικοινωνίας με μεγαλύτερη δυνατότητα.
Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να το χτίσουμε και να καταλαβαίνουμε τι γίνεται για τις επόμενες γενιές σερβερ, για τις επόμενες πίσω. Και φυσικά αυτό που έρχεται το Ethernet Alliance να κάνει είναι να υποστηρίξει με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο, τις ανάγκες του τελικού χρήστη. Γιατί απλά σαν όρος ο πελάτης δεν με ικανοποιεί. Πάμε να δούμε τις τάσεις αυτή τη στιγμή σε επίπεδο εύρους ζώνης των δικτύων κινητής τηλεφωνίας. Και θα δείτε ουσιαστικά στην αριστερή. Συγγνώμη. Λοιπόν, σε αυτή εδώ την καμπύλη, για αν πάρουμε ας πούμε για την Κίνα ή για την κεντρική και ανατολική Ευρώπη, είναι πορτοκαλί, είναι αυτή εδώ η καμπύλη. Δέστε ότι η εκτίμηση είναι ότι το 2020 θα φτάσουν ουσιαστικά τα 4.500 exabyte, το κάθε exabyte είναι 10 στη 18η byte, 4.500, δηλαδή 4,5 zettabyte. Το κάθε z είναι 10 στην 21η. Έτσι, να έχετε να βάζετε μηδενικά. Έτσι, οπότε, δέστε ποιος είναι ο όγκος, να το πω έτσι, και το εύρος ζώνης που αντίστοιχα χρησιμοποιείται. Για τη Δυτική Ευρώπη είναι αυτή η καμπύλη και φυσικά μια άλλη εικόνα που είναι εντυπωσιακή από πλευράς Κίνας, ανάλογα με τις εφαρμογές, έτσι, σε επίπεδο καταναλωτή, το web και other data. Έτσι, βλέπουμε ότι είναι αυτή η καμπύλη και το 20 περιμένουμε να είναι γύρω στα 0,5 ζέτα ή στα 500 exabyte. Είναι πολύ σημαντικές αυτές οι καμπύλες, έτσι, και ουσιαστικά είναι πάρα πολύ σημαντικό να τις δούμε. Ποιες είναι οι εφαρμογές τώρα που έρχονται? Αυτές είναι οι τρεις κρίσιμες εφαρμογές που τις βλέπουμε να έρχονται. Τις ακούμε συνέχεια, καθημερινά. Η πρώτη είναι το IoT. Η εκτίμηση λοιπόν είναι ότι σε όλο το web περιμένουμε ότι το 20 θα έχουμε πάνω από 20 δισεκατομμύρια συσκευές συνδεδεμένες πάνω. Το δεύτερο είναι η αυτοκινητοβιομηχανία. Και θα δούμε στην πορεία πώς η αυτοκινητοβιομηχανία αρχίζει να παίζει με το Ethernet, όχι μόνο σε επίπεδο παραγωγής αυτοκινήτων, αλλά και σε επίπεδο ελέγχου των όλων των εφαρμογών, αν θέλετε, και των ελέγχου που γίνεται μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Θα το δούμε παρακάτω. Ήδη τρέχει, έχει τυποποιηθεί από το 16 το Single Pair Ethernet στο 1G για αποστάσεις 14 και 40 μέτρα, ανάλογα την μορφή, να το πω έτσι, του link, της σύνδεσης, και αυτή τη στιγμή τρέχει το 802.3 CJ, που είναι τα 10 Mbit στα 1000 μέτρα. Το κρατάτε αυτό, θα το δούμε και παρακάτω. Έτσι, και το τρίτο είναι αυτό το γνωστό, το 5G. Έτσι, όλοι μιλάνε για το 5G. Ουσιαστικά περιμένουμε, η εκτίμηση της ΟΟΔ είναι ότι θα έχουμε 25 εκατομμύρια συνδρομές παγκοσμίως το 2021, στο τέλος του 2021. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αντίστοιχα λοιπόν μετά το Ethernet και όλα αυτά τα ωραία που κάνω με την Κάλφε, έβγαλε και τον νόμο του. Και ένα νόμο που λέει ουσιαστικά η αξία του τηλεπικοινωνιακού δικτύου είναι ανάλογη του τετραγώνου των αριθμών των συνδρομητών που συνδέονται. Και πάμε, αυτό εδώ πέρα είναι λίγο επιστημονικό, αλλά πάμε να το δούμε με εφαρμογή το Facebook, το δίκτυο του Facebook. Κοιτάξτε να δείτε μια ωραία καμπύλη. Αυτά τα πάντοτε με το laser το θέμα. Αυτά λοιπόν τα MAU είναι το monthly average user. Δηλαδή ο μέσος όρος χρηστών, ο μέσος μηνιαίος αριθμός χρηστών. Έτσι. Και βλέπετε ουσιαστικά ότι αυτά εδώ οι χρήστες, να το πω έτσι, το 13 είναι γύρω στα 1, κάτι δισεκατομμύρια, ενώ τα έσοδα έχουν φτάσει, αγγίζουν τα 8 δισεκατομμύρια. Έτσι, άρα βλέπετε ότι αυτό το τετράγωνο που λέει ήδη είναι πραγματικότητα μόνο από το δίκτυο του Facebook. Έτσι, είναι χαρακτηριστικές. Και πάμε να δούμε έναν από τους χάρτες του Ethernet Alliance. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς χρησιμοποιείται και πού χρησιμοποιείται το Ethernet ανάλογα με την εφαρμογή. Πάμε να δούμε λοιπόν ότι χρησιμοποιείται σε επίπεδο automation. Σε επίπεδο automation, έτσι, για τα κτίρια αυτοματισμού, για τα κτίρια και τη βιομηχανία, ξεκινώντας από τα 10 Mbit και θα φτάσει, αναμένεται, στα 5G. Στο κομμάτι
της αυτοκινητοβιομηχανίας και για το networking που υπάρχει μέσα στο αυτοκίνητο, για τον έλεγχο όλων αυτών των controller, των sensor και ακόμα και τα application που υπάρχουν, κάμερες, αυτά που λέει όταν παρκάρουμε, θα βλέπουμε πίσω τι γίνεται, θα σου μετράει η απόσταση και όλα αυτά. Το Ethernet ξεκίνησε ήδη από τα 10 Mbit μόνο για την εσωτερική επικοινωνία και θα φτάσει, αναμένεται, στα 50G. Κάποια κομμάτια θα είναι και μέσω του single pair Ethernet. Έτσι. Σε επίπεδο εταιρικό, βλέπετε ότι για οτιδήποτε χρειαστεί, σε οποιοδήποτε επίπεδο, είτε οριζόντιο είτε κατακόρυφο, είτε σε επίπεδο campus που λέγαμε πριν, ξεκίνησε από τα 100 Mbit και θα φτάσει στα 100G. Σε επίπεδο cloud providers που ακούστηκε και για data centers hyperscale, οι ταχύτητες ξεκινάνε από 10G μέχρι 1,6 τέρα. Και θα δούμε πώς το υλοποιεί αυτό και μάλιστα υπάρχουν ενδείξεις δεξιά και αριστερά και φυσικά για τους service provider έχει να κάνει, ξεκινάει από τα 10G για να φτάσει στα 1,6 τέρα. Πώς? Με lanes των 100G. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αυτό θα έχει οπτική πολυπλεξία με εκπομπές φωτός στα 100G. Τα 400 για παράδειγμα G θα είναι είτε χωρίς οπτική πολυπλεξία, να μην μπλέξουμε σε αυτό το επίπεδο DWG και τέτοια, φανταστείτε σε απλή εκπομπή φωτός, τα 400G αυτή τη στιγμή μπορούν να επιτευχθούν από 8 ίνες, δηλαδή 4 ζευγάρια των 100G, όπου το κάθε ζευγάρι, η μία διαδρομή της ίνας είναι transmit και άλλη είναι receive. Και κάθε φορά όταν μιλάμε για 40, 100, 400 και G, μιλάμε για το aggregate bandwidth. Το συνολικό. Και αυτός είναι ο ρόλος των lanes. Και αντίστοιχα, εδώ το switch bandwidth αγγίζει το 12 Tbps. Έτσι. Αυτή μιλάμε, είναι σε επίπεδο, για το σουιτσάκια είναι αυτό που λένε κάποιοι που έχουν πει λίγο παρακάτω, είναι το switching fabric. Έτσι, είναι το δικτυοδόμημα, πολύ ωραία λέξη ελληνική, που ουσιαστικά αρχίζει και κάνει μέσα το matrix για το πώς θα στείλει, πώς θα μετάγει την πληροφορία, πού, πώς πιο γρήγορα, πώς θα διαβάσει τον προορισμό για να το στείλει χωρίς να περιμένει να διαβάσει όλο το πακέτο. Είναι αυτές οι ωραίες τεχνικές που χρησιμοποιούν οι switch και οι router. Έτσι. Και πάμε να δούμε την εξέλιξη τώρα των προτύπων. Αυτά εδώ έχουν ήδη τυποποιηθεί. Βλέπετε τα 25 και 40G μέσα από το χαλκό, ό,τι έχει τάφει στο τέλος είναι χαλκός. Αντίστοιχα, τα 200 και 400G μέσα από οπτικές ίνες, τα 25 μέσα από single mode fiber, από μονότροπη οπτική ίνα. Βλέπετε ουσιαστικά την μεταφορά ισχύως μέσα από MDI, Medium Dependent Interface, δηλαδή είναι το interface, η διαπαθή αυτή που εξαρτάται από το μέσο μετάδοσης, έτσι, μέσα από 4 ζευγάρια. Βλέπετε όλα αυτά, τα 50, 100, 200G, που ήδη έχουν κλείσει μέχρι και το Δεκέμβριο του 2018 και φυσικά είναι οι υπόλοιπες ομάδες εργασίας που έρχονται να φτιάξουν αυτό που σας είπα πριν, το CG, τα 10 Mbps, στα 1000 μέτρα και φυσικά όλα τα υπόλοιπα που θα το δούμε, τα 400G μέσα από πολύτροπη ίνα. Και φανταστείτε αυτή τη στιγμή, και το είχα δείξει πέρσι και πρόπερσι στο Layer 1, είχα εδώ πέρα σε αυτό το χώρο, τον εκθεσιακό κυρίως, είχα live performance test μετάδοση σε 100G μέσα από το 2 είναι στα 305 μέτρα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το δει κάποιος. Τουλάχιστον για μένα είναι εντυπωσιακό. Και είναι πολύ βασικό να δει κάποιος όχι απλά να δει τα προϊόντα που υπάρχουν σε επίπεδο καλωδίωσης, ότι υπάρχει ας πούμε, η οπτική ίνα, υπάρχουν οι σύνδεσμοι, η οπτική και όλα αυτά. Το θέμα είναι να φέρεις εδώ την οπτική ίνα, ανεξάρτητα του κατασκευαστή, να τη βάλεις κάτω, να βάλεις ένα όργανο, να βάλεις αυτό το όργανο που θα δημιουργεί ένα pattern generator στα 100G, στα 40G, στα 400 και απ' την άλλη να πηγαίνει σε ένα bit error rate tester και να σου δείχνει ταυτόχρονα ότι αυτή τη στιγμή εγώ στέλνω πακέτα 100G και έχω 0 bit error rate. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Έτσι. Αυτή είναι ουσιαστικά η εξέλιξη και τι περιμένουμε και φυσικά είναι και όλα τα υπόλοιπα που έρχονται να κάνουν με τα lanes των 100G, γιατί αυτό που εκτιμάται όταν θα έρθει η ώρα είναι τα 1,6 τέρα θα τα έχουμε με lanes μέχρι στιγμής των 400G. Έτσι. Με 4 lanes των 400G θα επιτύχουμε το 1,6 τέρα που θα έρθει και αυτό στο μέλλον. Πάμε να δούμε λοιπόν τι είναι αυτό που λέμε η διαλειτουργικότητα μεταξύ των κατασκευαστών. Έτσι, πάμε να το δούμε και γραφικά, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Λοιπόν, αυτό που βλέπουμε εδώ είναι ουσιαστικά τα χαμηλότερα επίπεδα
Με βάση είτε το ISO reference model είτε το TCP reference model, τα χαμηλότερα επίπεδα, ξεκινώντας από το MAC, το Medium Access Controller. Έτσι, ο ελεγκτής αυτός του πρόσβασης μέσου. Από εκεί λοιπόν που είναι στο δεύτερο layer, στο data link, από εκεί που ξεκινάνε και τα χαρακτηριστικά, πώς θα πάει, που γίνεται και η πακετοποίηση από το parallel του πακέτου να πάει σε συριακό, να βγει με το list και most bit, αυτά τα ωραία πραγματάκια. Έτσι, πάμε λοιπόν στο repeater που έρχεται να κάνει, ουσιαστικά να το πω εγώ πολύ απλά, είναι οι ενισχυτές ρεύματος που θα μας δώσουν τη δυνατότητα να μιλήσουμε σε κάποια απόσταση με το επόμενο μηχάνημα και πάει λέγοντας. Είναι φυσικά η θύρα, ανάλογα τι είναι, ο σύνδεσμος να το πω έτσι. Αν είναι χαλκός είναι το γνωστό RJ45, αν είναι οπτικός σύνδεσμος μπορεί να είναι LC, μπορεί να είναι NPO, μπορεί οτιδήποτε άλλο. Έτσι, και φυσικά έχουμε το module. Τι είναι το module, στο χαλκό είναι το jack engine. Το βάζει, και για να πάει στο επόμενο σύστημα και έτσι να έχουμε τη διαλειτουργικότητα. Το ένα σύστημα να μιλήσει με το άλλο. Και όντως αυτό είναι. System επικοινωνία. Για να επιτευχθεί όμως αυτή η επικοινωνία υπάρχουν βασικά χαρακτηριστικά. Έτσι, όλοι θα θέλαμε να πάμε να μιλήσουμε με κάποιο Γερμανό, αλλά αν εμείς δεν μιλάμε γερμανικά ή ο Γερμανός ελληνικά, δεν υπάρχει περίπτωση να μιλήσουμε. Είναι ξεκάθαρο. Εκτός αν χρησιμοποιήσουμε άλλη γλώσσα. Έτσι. Λοιπόν, το επόμενο που είναι βασικό είναι ουσιαστικά το chip-to-chip interface. Δηλαδή, η διεπαφή και το πώς μιλάνε τα ολοκληρωμένα κυκλώματα. Αυτό είναι το chip, δεν έχει μεταchips. Έτσι, τα ολοκληρωμένα κυκλώματα. Αυτά λοιπόν πρέπει να είναι κατασκευασμένα έτσι, ώστε να μπορούν να μιλήσουν μεταξύ τους και να γίνουν κατανοητά. Με όλα αυτά που ξέρουμε, κάτι hello, στέλνει ένα πακέτο hello, ο άλλος το διαβάζει, λέει acknowledgement, εντάξει, σε είδα, ok, πάμε να τρέξουμε. Αυτά είναι σε λίγο πιο ψηλά. Αλλά αυτό είναι το βασικό. Το δεύτερο είναι το chip του module. Ότι θα πρέπει να μιλήσει, και από αυτά που λέμε ουσιαστικά και στο δημοτικό χαρακτηρολογώντας, είναι ότι θα πρέπει αυτό εδώ, το ολοκληρωμένο κύκλωμα με όλα αυτά που ξέρουμε, address, bus, data, bus και όλα αυτά εδώ, να μπορέσει να μιλήσει και να βγάλει την πληροφορία προς το module, προς την πόρτα. Άρα εκεί θα πρέπει η διάβλη αυτή επικοινωνίας να είναι κατάλληλα προσαρμοσμένη. Δεν μπορεί να έχω εγώ LC connector και να του στέλνω ηλεκτρικό ρεύμα. Έτσι δεν είναι. Και φυσικά, το τρίτο και βασικότερο κομμάτι είναι τι έχουμε να κάνουμε με τη θύρα. Αυτό που σας έλεγα. Είναι χαλκός, είναι οπτικό, το pin-out που έχει, αν είναι small form factor όπως είναι ουσιαστικά οι connectors, οι σύνδεσμοι LC και πάει λέγοντας. Γιατί ο LC δεν είναι small form factor. Και το τελευταίο και βασικότερο, στο οποίο όμως δεν δίνει κανένα σημασία, είναι το port-to-port και το media, το μέσο μετάδοσης. Εδώ το μέσο πάει για βλούβες. Έτσι, δηλαδή κανένας δεν δίνει σημασία σε αυτό το κομμάτι. Η ερώτηση προσωπική είναι πώς θέλουμε να μιλάνε αυτοί οι δύο και άρα να μιλάνε εγγυημένα, άρα να έχουμε ένα υψηλό performance, χωρίς αυτό εδώ το κομμάτι να μπορούμε να το υποστηρίξουμε. Χωρίς να μην γνωρίζουμε καν το performance του αυτού. Τι μπορεί να δώσει. Έτσι, άρα πλέον, γιατί παλιά δεν δίναμε σημασία. Πλέον, όταν θέλουμε να έχουμε ένα σοβαρό δίκτυο, είτε αυτό είναι τοπικό δίκτυο, είτε είναι δίκτυο ευρείας περιοχής, είτε είναι μετροπολιτικό, που είναι όλες αυτές οι ίνες που λέμε fiber to the home, fiber to τέτοιο, έτσι, θα πρέπει να είναι συγκεκριμένα σχεδιασμένο, να συμμορφώνεται με συγκεκριμένες προδιαγραφές, με συγκεκριμένα πρότυπα, και γι' αυτό ήρθε και ο ίδιος ο Μετκάλθε και λέει το Ethernet είναι πρότυπο. Γιατί για να πεις ότι υποστηρίζω και συμμορφώνομαι με το Ethernet, πρέπει να ακολουθεί συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, να έχει συγκεκριμένες οδηγίες. Έτσι, αυτή τη στιγμή αυτό που γίνεται στην Ελλάδα είναι ότι όλοι απλώνουν ίνες και δεν έχω πρόβλημα με τους ανθρώπους που τις απλώνουν, απλά αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να είναι από τη μια να σου βαδίζουν και από την άλλη να απλώνουν και να κολλάνε ίνες. Χωρίς να έχουν καμία εκπαίδευση, απλά να ελαχιστοποιήσουμε τα κόστη. Έτσι, και γι' αυτό βλέπετε ότι πάντοτε υπάρχουν συγκεκριμένα προβλήματα. Όταν θα έρθουν τα πρότυπα από Ευρωπαϊκή Ένωση που θα λέει στο service provider ή στο content provider ότι μεγάλε, για να μπορέσεις να έρθεις εδώ και να δώσεις υπηρεσία, θα πρέπει να έχεις αυτά τα χαρακτηριστικά, από την απλή εξασθένηση που ο άλλος δεν γνωρίζει και του λες εξασθένηση και σου λέει τι είναι αυτό, μέχρι ότι εσύ θα πρέπει να έχεις αυτή την πληροφορία, αυτά τα πακέτα και συγκεκριμένο service level agreement, τα οποία είναι αυτή τη στιγμή στον κόσμο του Marlboro.
Έτσι. Είναι πολύ βασικό αυτό το χαρακτηριστικό. Αυτό το App 2 που έχουμε εμείς στην Ελλάδα, έτσι, μας γελάει όλος ο κόσμος. Είναι η μεγαλύτερη κοροϊδία. Πληρώνεις για 50 και σου λέει App 50. Και μπορεί να έχεις 8 και σου λέει δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Φταίει το δίκτυο μέσα στο σπίτι. Και λες, μα εγώ το άλλαξα. Πώς το άλλαξες? Τι έβαλες? Και παρόλο ότι υπάρχει fake πως πρέπει να αλλάζει την καλωδίωση από το 12, δεν το ξέρει κανένας. Είμαι 1000% σίγουρος ότι κανένας δεν έχετε ακούσει για το fake 2776 του 12. Για πώς γίνεται η καλωδίωση σε κτίρια, σε σπίτια, σε βιομηχανίες, στα πάντα. Το έχετε ακούσει? Με 1000% σίγουρος. Πάμε παρακάτω. Ο μόνος που το λέει είμαι εγώ, γιατί ήμουν στην ομάδα εργασίας. Λοιπόν, έτσι. Άρα έχουμε το system to system που είναι πάρα πολύ βασικό για την μετάδοση του ίντερνετ. Την εγγυημένη μετάδοση και τη διαλειτουργικότητα. Αυτό πώς το επιτυχάνει το Ethernet Alliance. Δυστυχώς στην Αμερική, και η προσπάθειά μου είναι αυτούς τους ανθρώπους με τους οποίους έχω μιλήσει, έχω συνεργαστεί, να τους φέρω μαζί με τις εταιρείες που είναι μέλη, να τους φέρω και στην Ελλάδα για να μπορέσει ο κόσμος να ανοίξει τα μάτια του και να δει έστω και τεχνολογικά, να δει τι γίνεται. Δημιουργούν διάφορα event, στα οποία έρχονται κάτω από συγκεκριμένες, να το πω έτσι, προϋποθέσεις, οι κατασκευαστές, και είναι ανοιχτοί οι άνθρωποι, είτε από μεγάλους κατασκευαστές, είτε σε μικρούς, αυτό που λέμε startup εμείς companies, έτσι, από μικρές εταιρείες, οι οποίες έχουν χτιστεί για να δημιουργήσουν τέτοιες προϋποθέσεις. Ότι εγώ σου έχω φτιάξει το interface που μπορεί να μιλήσει με όλους. Και έρχονται μετά οι κατασκευαστές και σου λέει, έλα εδώ, σε εξαγοράζω. Έτσι. Και μάλιστα αυτή τη στιγμή, αν δεν κάνω λάθος, ο Μετκάλφε είναι στο Πανεπιστήμιο του Τέξας και τι κάνει? Διαχείριση των startup εταιριών, έτσι, που κάνουν οι φοιτητές. Φανταστείτε ότι είναι χρόνια μπροστά, έτσι. Εμείς ακόμα παιδευόμαστε να δούμε τι κάνουμε στα σχολεία μας. Εντάξει, μην δώσουμε παρακάτω σημασία. Έχουν trade show και θα δούμε κάποιες εικόνες. Και φυσικά για το Power over Ethernet, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί έχει να κάνει με την ισχύ, έχει να κάνει με την παροχή ρεύματος και έχει να κάνει με την ασφάλεια. Έτσι, το safety δηλαδή, όχι το security, μην το μπερδέψουμε, γιατί υπάρχει μια σύγχυση στα ελληνικά. Έτσι, υπάρχει ουσιαστικά ένα certification που έχει ξεκινήσει το Ethernet Alliance και παράλληλα συμμετέχουν μεγάλοι κατασκευαστές. Για να δούμε λοιπόν πώς ξεκίνησε πολύ γρήγορα το Ethernet Alliance. Ξεκίνησε ουσιαστικά το 2006. Έφυγε το 7, ξεκίνησε για τα 40, ουσιαστικά να χτίσουν μια συνενωτική πλατφόρμα για να μπορέσουν μαζί με τις εταιρείες και όλους αυτούς και την IEEE να προχωρήσουν και βλέπετε όλη την εξέλιξη. Πάντοτε μπροστά, ό,τι φτιάχνουν οι εταιρείες που είναι μέλη, είτε το ίδιο το Ethernet Alliance, πάντοτε το δείχνουν σε διάφορα events όπως είναι το Interop, όπως είναι αυτό το Technology Exploration Forum. Εμείς στην Ελλάδα για να δούμε τέτοια πράγματα θα φτάσουμε το 2050. Μάλλον το 2500 με τον Galactica. Έτσι, λοιπόν, βλέπετε ότι στην OFC, βλέπετε ουσιαστικά κάνουν όλα αυτά τα Terra Fabric Black Fest. Είναι φεστιβάλ που έρχονται οι startup εταιρείες και δημιουργούν όλα αυτά τα fabric που τρέχουν στα 12 Tbps. Θυμάστε που λέγαμε. Όλα αυτά κάποιος θα φτιάχνει. Έτσι. Όλη αυτή είναι η εξέλιξη ουσιαστικά. Το 2017 βγάλανε το Power over Ethernet Certification και δεν βλέπετε τις συμμετοχές που έχουν σε διάφορα event, κυρίως στην Αμερική. Ευελπιστώ ότι πολύ σύντομα θα καταφέρω να τους φέρω και στην Ελλάδα. Βλέπετε, ας πούμε, σε ένα event 400G here. Και έχουν τα μηχανήματα, τον εξοπλισμό, για να σου δείξουν εδώ τα 400G πώς. Όχι απλά να έχεις μια ένδειξη που να γράφει 400, αλλά όπως είπα σε παλιότερη παρουσίαση εδώ, στο Layer 1, να σου δείξουν ουσιαστικά το eye pattern, το διάγραμμα οφθαλμού, που σου δείχνει τα 400G. Πόσο καθαρό είναι το σήμα για να μπορέσεις να έχεις μέσα από το διάγραμμα οφθαλμού την εικόνα του. Κοίταξε να δεις ότι το σήμα αυτό είναι υγιές. Βλέπετε λοιπόν, βλέπετε εδώ ακόμα και κωδικοποιήσεις. Τι είναι όλα αυτά που λέμε στο ηλεκτρικό κύριο σήμα και την κωδικοποίηση, δηλαδή το encoding για να μεταφέρουμε το αναλογικό σήμα στο ψηφιακό και τι χρησιμοποιείται, γιατί δεν έχει καμία σχέση, τώρα περνάω στα δικά μου κομμάτια, το megahertz με το megabit. Έτσι, γενικότερα το hertz με το bit, είναι η μέρα με τη νύχτα. Πώς αυτή τη διαλειτουργικότητα την εφαρμόζουν, βλέπετε κιόλας ότι διάφορες εταιρείες κατασκευαστών σε διάφορες επικοινωνίες μεταξύ τους, δηλαδή μηχανήματα των εταιριών, πώς συνδέονται με αντίστοιχες ταχύτητες και φυσικά με τους αντίστοιχους, τα αντίστοιχα, να το πω έτσι εγώ, patchwork, τα αντίστοιχα καλώδια,
ή οι γραμμές μεταφοράς που μου αρέσει να λέω γιατί το καλώδιο είναι πολύ γενικός όρος, και φυσικά τις εταιρείες που έχουν όλα αυτά τα όργανα πιστοποίησης, Expo, Andritsu, έτσι, Teledyne, και όλους αυτούς πώς μπορούν να διασφαλίσουν είτε σε επίπεδο χαλκού, με direct access cabling, active optical connection. Τα γνωστά καλώδια οπτικά, τα οπτικά καλώδια που έχουν στην άκρη τους μετατροπής, από οπτικό σε ηλεκτρικό. Έτσι. Για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Έτσι. Και φυσικά παίρνετε εικόνες, το τι σημαίνει αυτό για τα διάφορα άλλα πρωτόκολλα. Τα εικόνες από όλα αυτά τα events που έρχονται οι startup εταιρείες, τους βλέπετε, τα παλικάρια εδώ, τους φοιτητές που δημιουργούν με τα μηχανήματά τους. Φυσικά το πανεπιστήμιο είναι χορηγός, γιατί φανταστείτε δεν μπορεί τώρα ο άλλος να πάρει ένα network analyzer που κάνει 30-40 χιλιάρικα, έτσι να πάει και να πει εγώ το κάνω. Υπάρχουν χορηγίες, υπάρχουν δάνεια, υπάρχει ένας ολόκληρος μηχανισμός που έρχεται και επενδύει μέσα από αυτό, και γι' αυτό βλέπετε ότι η Αμερική αυτή τη στιγμή είναι 30 χρόνια μπροστά. Έτσι, σε επίπεδο του Power over Ethernet, έχει βγει από το 17, όπως είδαμε, μια πιστοποίηση. Αυτή τη στιγμή από την IEEE και το 802.3 BT υπάρχουν 8 κλάσεις παροχής ισχύως. Μεταξύ της συσκευής που λέγεται PSE, αυτό γράφουμε ένα το, της συσκευής της PSE, Power, τώρα ξέχασα την PSE, Power Supplying Equipment, και της Power Device, δηλαδή της τροφοδοτούμενης συσκευής. Υπάρχουν 8 κλάσεις. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πιστοποιήσεις για τις 4 κλάσεις. Η κλάση 1 ουσιαστικά είναι στα 4 W και η κλάση 4 είναι στα 30 W. Η κλάση 8 τυπικά με βάση το BT, το 802.BT, φτάνει στα 95 W. Έτσι, για να έχετε εικόνα που έχουμε φτάσει. Μέσα απλά από το τετράζυγο καλώδιο. Έτσι. Και αυτό ουσιαστικά τι έρχεται να διασφαλίσει? Έρχεται να διασφαλίσει το interoperability, έτσι, μεταξύ των συσκευών, ανεξάρτητα ποιου κατασκευαστή θα χρησιμοποιήσεις τον εξοπλισμό, και φυσικά το safety που θα σου παρέχει αυτή η πόρτα που θα πάρεις τα 4 ή τα 30 W. Γιατί πλέον έχεις κάποια W, παρόλο ότι είναι DC, να το πω έτσι. Η τάση, τέλος πάντων. Έτσι. Πάμε να δούμε το Power over Ethernet και ποιες είναι οι τάσεις που επικρατούν και οι εκτιμήσεις μέσω του Dell'Oro Group. Βλέπουμε ότι ουσιαστικά αυτό που περιμένουν τα τελευταία 5 χρόνια, έτσι ξεπεράσαν τα 800 εκατομμύρια θύρες, Power over Ethernet, και φυσικά το 2021 περιμένουμε να ξεπεράσουν, να είναι πάνω από τις 200 εκατομμύρια θύρες, Power over Ethernet. Αυτό που θέλει ουσιαστικά και να προχωρήσουμε το Power over Ethernet είναι να διάγει και να προάγει την διαλειτουργικότητα μεταξύ των κατασκευαστών, έτσι, που είναι ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά του Ethernet. Θέλει να βασιστεί στο γεγονός ότι είναι πρότυπο, άρα δεν μπορεί ο καθένας να λέει ότι εγώ έχω φτιάξει κάτι που υποστηρίζει το Ethernet χωρίς να λέει ότι είμαι compliant συμμορφώνομαι με αυτό το πρότυπο, με το 802.2 κάτι, έτσι, το 802.3 κάτι, έτσι, και να λέει ότι εγώ τρέχω 100G ή τρέχω 10G ή 1G, γιατί είναι εύκολο να το πεις, έτσι, αλλά φυσικά για τον τελικό χρήστη δεν μπορεί να αποδείξει ότι το PC του παίζει στο 1G και όχι στα 100 Mbit. Έτσι, δεν θα το καταλάβει ποτέ αν στέλνει πακετάκια ή χρησιμοποιεί Word, Excel και τέτοια πραγματάκια. Έτσι, αν παίζει το δίκτυό του και φυσικά το μέσο μετάδοση, δεν μπορεί να υποστηρίξει το 1 Gigabit. Παρόλο ότι, ας πούμε, και η κατηγορία 5 σημερινή, η παλιά 5E, έτσι, μπορεί να υποστηρίξει εγγυημένα το 1 Gigabit. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Από το 2002 είναι ξεκάθαρο, έτσι, δεν είναι τωρινό αυτό που σας λέω. Τις νέες τεχνολογίες που έρχονται και ανοίγουν τον δρόμο, και φυσικά η βιομηχανία αυτή του, να το πω έτσι, το Ethernet Alliance έρχεται να στηρίξει όλη αυτή τη βιομηχανία και φυσικά όλη αυτή τη διαλειτουργικότητα. Πάμε να δούμε ουσιαστικά τις μεταβάσεις της ταχύτητας του Ethernet σε αυτά τα γραφήματα και να καταλάβουμε ουσιαστικά σε επίπεδο εκατομμυρίων πορτών, έτσι, η ταχύτητα του 1G για το 2021 περιμένουμε να φτάσει ουσιαστικά τα χοντρικά, τα 400 περίπου. Έτσι βλέπετε που είναι, να φτάσει στα 400.000 πόρτες, και αντίστοιχα τα 50G, και τώρα με τα χρώματα μας τα έχουν χαλάσει λίγο, αλλά εντάξει, τα 200 είναι κάπου εδώ, άρα το 2021 περιμένουμε να ξεπεράσει τα 600.000, τις 600 εκατομμύρια μάλλον πόρτες, και να δούμε ουσιαστικά το γράφημα που είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι, πώς η διαλειτουργικότητα μπορεί να επηρεάσει τη χρήση.
Όταν κάποιος έχει προβλήματα στο να μιλήσει με τους άλλους, ακόμα και σε επίπεδο ευρείας περιοχής, θα αρχίσει να μην μπορεί να βασιστεί σε αυτό. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μπορέσει ο άλλος να δει και να καταλήξει σε κάποιο κατασκευαστή. Για να θα είναι βασικό να υπάρχει αυτή η διαλειτουργικότητα και φυσικά να τη δούμε σε κάθε επίπεδο τη διαλειτουργικότητα. Αυτά εδώ τα χρώματα που βλέπετε είναι για διπλή πολυτροπιίνα, για τετραπλή πολυτροπιίνα, για διπλή μονότροπη και τετραπλή. Άρα ουσιαστικά αυτό εδώ πέρα περιμένουμε ότι οι μονάδες που θα πουληθούν σε εκατομμύρια για 4 μονότροπες θα ξεπεράσουν το 23 τα 20 εκατομμύρια. Αυτά είναι forecasting που κάνουν οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι για να μπορέσουν να πάρουν την αισιοδοξία και να επενδύσουν στην έρευνα και ανάπτυξη. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι. Και φυσικά να δούμε και κάποια άλλα γραφήματα που έχουν να κάνουν κυρίως και με τις εφαρμογές, δηλαδή σε επίπεδο data δεδομένων, σε επίπεδο ασύρματων σημείων πρόσβασης και στο IoT. Βλέπετε ουσιαστικά τον αριθμό των πριζών, των κόμπων και των link, για την Αμερική σε εκατομμύρια μονάδες, πώς αυτό θα εξελιχθεί. Και αντίστοιχα για το IoT, ανάλογα με την εφαρμογή, δέστε δηλαδή το IoT τώρα, το 2021, που περιμένουμε να έχει εμπλακεί τόσο σε BMS, σε επίπεδο BMS, Building Management System, όσο και σε επίπεδο surveillance. Για κάμερες, έτσι. Και ήδη ετοιμάζεται η λογική της καλωδίωσης που θα μπορείς να πας με ένα τετράζευκο μέσα σε ένα σημείο και να αρχίσεις αυτό το τετράζευκο με συγκεκριμένες προϋποθέσεις να αρχίσεις να μοιράζεις με ένα ζευγάρι σε διάφορες εφαρμογές. Αυτό ήδη συζητείται στις επιτροπές. Θα έρθει σε 3 τουλάχιστον χρόνια. Αλλά απλά σας το λέω. Και φυσικά από πλευράς, όπως λένε πάντοτε οι Αμερικάνοι, που όλα τα βάζουν και με τη μορφή των χρημάτων. Αυτό το CAGR είναι το Compound Annual Growth Rate. Είναι ο σύνθετος ετήσιος ρυθμός ανάπτυξης. Βλέπετε δηλαδή ότι όλα τα κομμάτια έχουν τις καμπύλες τους. Και ο ρυθμός αύξησης, 58%, 50% για το καλώδιο. Βλέπετε, οι άνθρωποι είναι πολύ μπροστά και εμείς ακόμα μιλάμε τι κατηγορία να βάλουμε στο σπίτι μας. Λοιπόν, νομίζω ότι εδώ ήταν αρκετή πληροφορία και άρα θα χρειαστούμε χρόνο να τη μεταφράσουμε. Η παρουσίαση θα βγει στο ίντερνετ. Άρα θα έχετε να κάνετε σπουδή στην παρουσίαση. Είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση. Ως μέλος του Ethernet Alliance, οτιδήποτε χρειαστείτε, θα βρείτε και το mail μου στο ίντερνετ, στο site του event. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Είναι από τις λίγες φορές. Και αγχώνομαι γιατί σκέφτομαι σαν τους καθηγητές, που λέει τα καταλάβατε όλα ή δεν καταλάβατε τίποτα. Πέστε μου. Ναι, 2 πράγματα. Το ένα είναι το όριο ταχύτητας που θα μπορέσουμε να πετύχουμε είναι προφανώς η οπτική, δηλαδή το φως. Πιο πέρα δεν θα μπορούμε να πάμε, έτσι δεν είναι? Όσον αφορά το μέσο μετάδοση. Είναι κατά συνθήκη για περίπτωση αυτό. Γιατί όλοι λέγαμε ότι στα 10G θα πεθάνει ο χαλκός και ήδη είμαστε στα 40G, απλά στα 30 μέτρα. Με την κατηγορία 8. Δηλαδή, πρέπει να το δούμε, γι' αυτό λέω κατά συνθήκη και περίπτωση. Κατηγορία 8 δεν μπαίνει παντού, μπαίνει μόνο, έχει βγει για τα data center. Ναι, δεν είναι για το χαλκό. Αλλά για την ίνα, είναι αυτό που λέω. Αν θεωρήσουμε ότι ένα όριο είναι το 1,6 τέρα και αν θεωρήσουμε ότι το 1,6 τέρα μπορεί να αποτελέσει ένα μήκος κύματος εκπομπής, αν θα περάσουμε σε διαδικασίες οπτικής πολυπλεξίας των μηκών κύματος, άρα φανταστείτε τι πολλαπλάσια μπορούν να προκύψουν. Τώρα το πολλαπλάσιο το αφήνω σαν χ και το αφήνω σε εσάς. Στην ίδια είναι. Ναι. Ναι. Βέβαια, αυτό εξυπακούεται ότι ακολουθούν υποποδέκτες, μετατροπής, όλο αυτό που κάνουν τη μετατροπή, μιλάμε για πολλά πράγματα. Τα ηλεκτρονικά που έχουν από πίσω, έχουμε χρόνια για να μπούμε σε αυτό το κομμάτι, αλλά όντως υπάρχει η βάση για να περάσουμε σε μια τέτοια λογική. Όντως υπάρχει η βάση. Πέστε μου. Δεν είναι τόσο ερώτηση, όσο πιστεύω ότι στην παρουσίασή σας
αξίζει να αναφέρετε λίγο πιο συγκεκριμένα το ότι το Ethernet σπάει το Layer 2 σε δύο κομμάτια, το LLC και το MAC, οπότε δηλαδή αυτό το ότι μπορεί να γίνεται οπτική ή να χαλκώσει και όλα αυτά δεν έτυχε, πέτυχε, έτσι σχεδιάστηκε. Γι' αυτό είναι το μαγικό με αυτό το πρωτόκολλο. Έχετε απόλυτο δίκιο, θα το δείτε και στο τελευταίο άρθρο, γιατί αυτά τι γίνεται. Η παρουσίαση αυτή μου ήρθε κατευθείαν από την Αμερική. Εμένα μου αρέσει να βάζω εικόνες. Στις παρουσιάσεις που κάνω έχω βάλει όλη την ανάλυση των τελευταίων, το κάτω-κάτω δύο layer και πώς πάνε σε επιμέρους sub-layer. Αλλά αυτό είναι δύσκολο να το μεταφέρω αν δεν το δείτε οπτικά. Στο τελευταίο άρθρο που έχω γράψει στο Communication Solution για το Single Pair Ethernet, θα δείτε ότι υπάρχει αντίστοιχη ανάλυση για το Layer 2 και κάτω, δηλαδή από το MAC και όλα τα υποστρώματα που υπάρχουν μέχρι να βγει στο μέσο μετάδοσης. Αλλά αυτό, επειδή δεν είναι αμιγώς δική μου παρουσίαση και επειδή μου τη στείλαν και μου λένε αυτά θα πεις, γιατί τους είχα στείλει μια παλιότερη παρουσίαση που έκανα πριν 3 χρόνια ή 2 χρόνια εδώ, το οποίο ήταν σε επίπεδο signaling και η παρουσίαση ήταν καθαρά φωτογραφική, να δείτε δηλαδή πώς είναι ηλεκτρικά το σήμα που μεταφέρεται μέσα από το καλώδιο και τι σημαίνει θόρυβος πάνω σε αυτό το θύμα. Δεν ξέρω αν υπάρχει τώρα στο ίντερνετ αυτή η παλιά παρουσίαση, αλλά ήταν πολύ σημαντικό. Οι περισσότεροι αγχωθήκανε με το που είδαν αυτές τις φωτογραφίες. Εγώ τους λέω: δεν θέλω να μπούμε στη βάση τι είναι αυτό. Εσείς δέστε ότι μία φωτογραφία χωρίς θόρυβο είναι πεντακάθαρη και μία φωτογραφία που είναι όλη μαύρη, έτσι, σημαίνει ότι έχει επαχθεί κάποιος θόρυβος εκεί, ηλεκτρομαγνητικός. Αυτό θέλω να δείτε, τη διαφορά. Δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες, ούτε θα αναλύσουμε, ας πούμε, θα μπούμε στη λογική του μετασχηματισμού Fourier για να δούμε πώς το ένα σήμα μετατρέπεται από τη μια μορφή στο άλλο, από το ένα πεδίο στο άλλο και όλα αυτά. Αυτά είναι στο σχολείο. Έτσι. Εμένα με ενδιαφέρει να δείτε γενικότερα και να πάρετε μια γεύση ουσιαστικά το τι είναι αυτά τα πράγματα. Και έχετε δίκιο σε αυτό, όντως, αλλά είναι καλύτερα να το δείτε μέσα από μια εικόνα παρά να προσπαθήσω, γιατί πολλές φορές στην προσπάθεια να εξηγήσω γίνονται και ο άλλος μπορεί να καταλάβει κάποια πράγματα λάθος. Έτσι. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Όχι. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Φιλίππου. Ευχαριστούμε όλους όσοι κατάφεραν να έρθουν σήμερα στο συνέδριο, παρόλο που έχουμε κάνει αλλαγή ημερομηνίας από τη συνήθη ημερομηνία που είναι γύρω στον Απρίλιο-Μάιο. Θα χαρούμε να σας δούμε σε ένα επόμενο συνέδριο σχετικά με το UCC, πιο ολοκληρωμένο και με νέες ιδέες και με νέες απόψεις και νέες τεχνολογίες σχετικές, πάντα με